Είπαμε, το αρχέτυπο της Ίσιδας εξαρτάται από το πόσο έχουμε δουλέψει ή πόσο έχουμε ισορροπήσει τα 4 αρχέτυπα του κύκλου της γυναίκας. Ξεκινάμε με την Άρτεμις, η εβδομάδα μετά την περίοδο της γυναίκας. Η Άρτεμις είναι το αρχέτυπο το οποίο μας δίνει αποφασιστικότητα. Είναι το αρχέτυπο το οποίο γνωρίζει τι θέλει η Άρτεμις, γνωρίζω πολύ καλά τι θέλω, αλλά όχι τι θέλω μέσα από την προσωπικότητα. Τι θέλω γιατί είμαι συνδεδεμένη με τον ανώτερό μου εαυτό, άρα τι θέλει ο ανώτερός μου εαυτός. Ο ανώτερος εαυτός λοιπόν χρησιμοποιεί την προσωπικότητά μου για να δημιουργήσει αυτό που θέλει να δημιουργήσει στη γη. Καλά, αυτό το κάνει με όλες τις θεές, αλλά η Άρτεμις είναι πολύ σημαντικό, είναι πολύ σημαντική θεά πάνω σε αυτό το θέμα. Παρακάτω, η δεύτερη εβδομάδα, τώρα έχω μιλήσει, πού βρίσκομαι. Βρίσκομαι στην αορυξία. Ξεκινάω την εβδομάδα μετά την περίοδο, είναι οι 7 ημέρες μετά την περίοδο, τώρα πάω σε 7 ημέρες στη συνέχεια, μετά όπου είμαστε στην αορυξία. Σε εκείνη την εβδομάδα, το αρχέτυπο, το βασικό αρχέτυπο είναι η Θεά Αφροδίτη σε ένα συνδυασμό με τη Θεά Δήμητρα, όπου είναι η γυναίκα η οποία βρίσκεται στην αορυξία και έχει όρεξη να σαγηνέψει, να προκαλέσει, να βρει ένα τέρι, και η Θεά Δήμητρα, η οποία είναι η μαμά. Δηλαδή, σας τις λέω αυτές τις δύο γιατί μπορεί να σας βγει μία φορά η μία, μία φορά η άλλη ή ένα combination και των δύο. Είναι η εβδομάδα που μπορεί να έχετε όρεξη να μαγειρέψετε, να φροντίσετε τους άλλους, να φροντίσετε τον εαυτό σας, να είστε πάρα πολύ γλυκές, να είστε πιο κοντά στη θηλυκότητά σας. Γιατί πάει με την ορυξία. Σας ξαναλέω, όλα αυτά έχουν βάση σωματική, έχουν βάση πάνω στις ορμόνες μας. Η συνέχεια, η επόμενη περίοδος, η επόμενη εβδομάδα που πια βρισκόμαστε, μία εβδομάδα πριν την περίοδο, είναι η Θεά Εκάτη, η οποία εκείνη η εβδομάδα είναι μια εβδομάδα όπου βρισκόμαστε πάρα πολύ κοντά στην αλήθεια μέσα μας. Βρισκόμαστε πάρα πολύ κοντά στο σκοτάδι μας και σε όλα όσα προσπαθούμε να μην δούμε, γιατί αν τα δούμε θα γίνει μια μεγάλη μεταμόρφωση μέσα μας. Γι' αυτό έχουμε και το προημιορυσιακό σύνδρομο. Ακριβώς. Και γι' αυτό, αλλά και για άλλα θέματα που θα σου πω τώρα. Σε εκείνη την εβδομάδα λοιπόν είναι μια πολύ καλή εβδομάδα ενδοσκόπησης, είναι καλή εβδομάδα να μιλήσουμε με τον εαυτό μας, αλλά να έχουμε και το θάρρος να ακούσουμε την αλήθεια, να μην τα διαστραβλώσουμε. Τώρα, για το πόσο θα μπορέσουμε να ακούσουμε την αλήθεια σε εκείνη την εβδομάδα εξαρτάται πόσο υγιής Άρτεμις έχουμε. Η Άρτεμις, σας ξαναλέω, είναι το αρσενικό μας στοιχείο, είναι αυτή η οποία δεν φοβάται τίποτα, είναι αυτή που βάζω στόχο και πάω. Άρα τι σημαίνει? Όταν κάνω την ενδοσκόπηση τη στιγμή της Εκάτης, που βρίσκομαι πολύ κοντά στο σκοτάδι μου, κάνω ακριβώς το ίδιο. Παίρνω το τόξο, ρωτάω κάτι μέσα μου και δεν μπαίνω σε χειραγώγηση με τον εαυτό μου. Ακούω την απάντηση. Ακούω ακριβώς αυτό που πρέπει να έρθει πίσω να μου πει ο εαυτός μου. Κάνω μια ερώτηση. Ναι. Ουσιαστικά μας λες ότι κάθε κύκλος που τον περιγράφεις, του αποδίδεις ένα όνομα, έχει μια άμεση σχέση με μια ομάδα συναισθημάτων. Ακριβώς. Και κάθε φάση που περνάμε εντείνονται κάποια συναισθήματα εις βάρος κάποιων αγωνών και ούτω καθεξής. Ενώ κάποια είναι πιο έντονα και κάποια είναι λιγότερα, είναι σε κατάσταση... Κοιμούνται και ξυπνάνε που ίσως την επόμενη. Όπου αυτό το συνδέεις με τις αλλαγές που συμβαίνουν στο σώμα μας. Σωστά, ανατομικά. Και ανατομικά το συναίσθημα δηλαδή επηρεάζεται από τις ορμόνες μας. Αυτό, όχι. Και η τελευταία εβδομάδα, πριν συνεχίσω στην εβδομάδα της περίοδου, γιατί εκείνη την εβδομάδα της Εκάτης πολλές γυναίκες παθαίνουμε ιστερίες. Υπάρχουν πολλοί λόγοι. Ένας βασικός λόγος είναι αν οι προηγούμενες δύο θεές δεν έχουν εκμεταλλευτεί σωστά. Με ποια έννοια? Στην Άρτεμις που έχω πολλή ενέργεια, θα πρέπει να την τοποθετήσω κάπου. Άρα εκείνη την εβδομάδα θα πρέπει να κάνω πράγματα προς τα έξω που πρέπει να τα κάνω. Αν αυτά δεν θα τα κάνω και κρατήσω την ενέργεια μέσα, τότε στην τελευταία εβδομάδα πριν την περίοδο θα γίνω ιστερική, γιατί έχω έξτρα ενέργεια. Και το ίδιο και με την Αφροδίτη, με τη Θεά Δήμητρα, που πάλι έχω ενέργεια, αλλά εκεί δεν έχω ενέργεια για να βγω έξω στον δρόμο, να πάω στην εφορία, να πάω στο δικηγόρο, να κάνω σχέδια.
έχω ενέργεια η οποία μπορώ να την τοποθετήσω για να δημιουργήσω πράγματα. Αν και εκεί δεν διοχετεύσω σωστά την ενέργειά μου, πάλι θα καταλήξω πριν την περίοδο με μια έξτρα ενέργεια, όπου πολλές γυναίκες λίγο πριν την περίοδο καθαρίζουν το σπίτι. Ή κάνουν πράγματα, κάνουν πολλή γυμναστική, ή παθαίνουν κάτι και τα κάνουν όλα. Γιατί έχουν έξτρα ενέργεια που δεν την έχουν χρησιμοποιήσει σωστά στις προηγούμενες εβδομάδες. Ένα είναι αυτό, το οποίο θα έλεγα ένα 35% είναι αυτό, και ένα άλλο που είναι λίγο πιο σοβαρό, είναι γιατί από τη μία η Θέα κάτι σαν αρχέτυπο μέσα μας λέει τώρα ή θα δεις ή θα δεις. Δηλαδή μας πιέζει να δούμε την αλήθεια και από την άλλη η προσωπικότητά μας και τα παιδικά μας τραύματα και το καθεξής λέει όχι, δεν θέλω να δω, δεν θέλω να δω, και έτσι δημιουργείται μια εσωτερική μάχη, η οποία η εσωτερική μάχη λύγει στην περίοδο. Όταν έρχεται η περίοδο, πολλές γυναίκες στην αρχή αισθάνονται μια ανακούφιση. Άσχετα αν υπάρχει πόνος ή όχι, αλλά αισθάνονται μια έτσι εσωτερική γαλήνη, γιατί έχει λήξει η μάχη. Η οποία όμως δεν είναι... Αν μια γυναίκα τα έχει καλά με τον εαυτό της, τα έχει καλά με τις 4 αυτές φάσεις, τότε απλά όταν φτάσει στη Θέα κάτι, θα κάνει την ενδοσκόπησή της, θα δει την αλήθεια και απλά όταν έρθει η περίοδος θα την εκμεταλλευτεί, γιατί η κάθε περίοδος, κάθε κύκλου μας είναι ένας θάνατος και μία αναγέννηση. Άρα σε αυτή την περίπτωση, στην περίπτωση που η γυναίκα τα έχει βρει με τον εαυτό της, εκμεταλλεύεται το αίμα, εκμεταλλεύεται την περίοδο σαν ως αφήνω το παλιό, δηλαδή στη φάση της Θείας Εκάτης είδα τι πρέπει να αλλάξω, άρα εκμεταλλεύομαι την εβδομάδα της περίοδου να πεθάνει αυτό που πρέπει να αλλάξω και να αναγεννηθεί το καινούριο. Και όλα αυτά μιλάω ως επί των πλήστων για μια αλλαγή μέσα μας, έτσι, γιατί η αλλαγή έξω θα γίνει μόνη της. Να θυμάστε πάντα αυτό που λέω, ότι είμαστε ένα σινεμά, ο projector είμαστε εμείς και η οθόνη η εξωτερική μας πραγματικότητα. Πρέπει να αλλάξουμε την οθόνη για να αλλάξει η εξωτερική πραγματικότητα. Και έχοντας ένα γυναικείο σώμα, μας βοηθάει πάρα πολύ ο κύκλος για να αλλάξουμε την οθόνη. Αλλά πρέπει να ξέρουμε να το χρησιμοποιούμε.